οι εταιρείες ποτέ δεν σταματάνε τη λειτουργία τους επειδή δεν είχαν πωλήσεις. Σταματάνε τη λειτουργία τους επειδή δεν είχαν ταμείο. Το πρόβλημα δεν είναι πρόβλημα αριθμών, ότι εκεί που λόγιζα θα έχω 1000, θα έχω 900 και δεν πειράζει. Το πρόβλημα είναι πρόβλημα επιβίωσης. Άλλες αποφάσεις θα λάβω εάν γνωρίζω ότι έχω 3 μήνες ζωής, άλλες αποφάσεις θα λάβω αν ξέρω ότι έχω 15 μήνες ζωής, άλλες αποφάσεις θα λάβω αν ξέρω ότι βγαίνει ο μήνας μου. Πόσο χρόνο έχουμε μέχρι να φτάσουμε στο σημείο να πούμε ότι δεν είμαστε ζημιογόνοι, όχι ότι είμαστε κερδοφόροι, ότι δεν είμαστε ζημιογόνοι, έτσι ώστε να μπορούμε να πούμε ότι δεν χρειαζόμαστε άλλα λεφτά για να επιβιώσει η εταιρεία. Καλησπέρα φίλοι μου. Είμαστε στο δεύτερο επεισόδιο του podcast που έχει να κάνει με τα οικονομικά της εταιρείας σας. Ξεκινήσαμε με τα βασικά. Ξεκινήσαμε να βλέπουμε κάποιους πολύ βασικούς αριθμούς ώστε να έχουμε μια πολύ βασική εικόνα που βρισκόμαστε. Ξεκινήσαμε με αυτό που λέμε runway, το οποίο τι είπαμε ότι είναι πόσα έχει ο τραπεζικός μας λογαριασμός, πόσα εισπράττουμε κάθε μήνα, πόσα πληρώνουμε κάθε μήνα και πόσους μήνες θα μπορούσαμε να βγάλουμε θεωρητικά με αυτούς τους ρυθμούς της εταιρείας μας. Ένα παράδειγμα, είχαμε πει 450.000 τραπεζικό υπόλοιπο, 50.000 εισπράττω κάθε μήνα, 100.000 ξοδεύω κάθε μήνα κατά μέσο όρο, άρα θεωρητικά μιλώντας, 50 δια 450 μας κάνει 9 μήνες ζωής. Φανταστικά. Είναι όμως αυτή η πραγματικότητα? Θέλω σήμερα να πάμε ένα βήμα πιο κάτω στην ανάλυση μας. Χωρίς να μπερδευτούμε, χωρίς τεχνικούς όρους, χωρίς παραλογία, χωρίς να σας κουράσω. Πάμε σε ένα πραγματικό παράδειγμα. Υποθετική περίσταση, προφανώς πάντα αλλάζω τα ονοματεπώνυμα και τα νούμερα των επιχειρηματιών με τους οποίους συνεργάζομαι, γιατί δεν υπάρχει λόγος να είναι αυτά κοινοποιήσιμα. Έστω λοιπόν ότι έχουμε έναν επιχειρηματία που τον λένε Μπάμπη. Αυτός ο Μπάμπης λοιπόν, έστω ότι είχε ένα τραπεζικό υπόλοιπο 350.000 ευρώ. Έστω ότι ήταν εκπληκτικά νούμερο. Στη τελική ανάλυση 350.000, ποτέ δεν τα λες λίγα. Έστω ότι τους προηγούμενους 3 μήνες είχε παραπάνω εκροές λόγω παραπάνω αγορών, παραπάνω επενδύσεων, παραπάνω δανειακών υποχρεώσεων. Ας πούμε ότι ήταν και η περίοδος που ενδεχομένως να είχαμε και δώρο Πάσχα, επιδομάδια, δώρο Χριστουγέννων, και ας υποθέσουμε ότι τα χρήματα έφταναν για 6 μήνες, 7 μήνες. Okay. Ποια είναι η διαφορά μεταξύ του τι πιστεύω και του τι πρέπει να κάνω, γιατί αλλιώς θα έχω πρόβλημα? Η διαφορά είναι η εξής. Αν υποθέσουμε ότι 350.000 φτάνουν για 7 μήνες, λες έχω 7 μήνες να δράσω. Αλλά ποια είναι η λεπτομέρεια? Η λεπτομέρεια είναι η εξής. Αυτοί οι 7 μήνες έχουν υπολογιστεί με έναν μέσο όρο των ιστορικών γεγονότων, αυτά που έχουν ήδη γίνει. Στα οικονομικά, η μαγική λέξη, θα το πω στα αγγλικά γιατί από εκεί έχει έρθει, είναι expectations. Είναι τι είναι αυτά που περιμένουμε, τι είναι αυτά που προβλέπουμε. Είχαμε συγκεκριμένες ζωές και εκροές από τους προηγούμενους μήνες. Φανταστικά. Τους επόμενους μήνες, τι ζωές υπολογίζουμε να έχουμε και κυρίως τι εκροές υπολογίζουμε να έχουμε. Ας πάμε λοιπόν στο ίδιο παράδειγμα. Έστω λοιπόν ότι ο ίδιος επιχειρηματίας είχε 350.000. Έστω λοιπόν ότι με το τι είχε γίνει μέχρι τότε υπολόγιζε ότι του έφταναν 7 μήνες. Τι κάναμε, τι κάνω πάντα? Αυτό που πάντα κάνω είναι κοιτάω πάντα τη λεπτομέρεια. Είμαι της άποψης ότι στα οικονομικά όσο πιο λεπτολόγος είσαι, τόσο πιο κερδισμένος είσαι. Ξεκάθαρα. Ξεκινήσαμε λοιπόν να βάζουμε κάτω κάποια βασικά νούμερα. Τι υπολογίζουμε το επόμενο τρίμηνο? Να εισπράξουμε βάση ρεαλιστικών προσδοκιών. Αυτά που θεωρούμε σχεδόν βέβαια. Το σχεδόν βέβαια είναι το σημείο κλειδί. Άλλο να λες ότι υπολογίζω να πάρω 30.000 ευρώ από την τάδε εταιρεία, γιατί το είχαμε συμφωνήσει και με έχουν βάλει στο πρόγραμμα. Άλλο να πεις, έχω πάρει ημερομηνία ίσπραξης από τον πελάτη μου, έχω συμφωνήσει το υπόλοιπο και μου έχουν διαβεβαιώσει ότι μέχρι την τάδε ημερομηνία θα έχουν κάνει την κατάθεση. Και επιπλέον τους έχω ζητήσει και ένα αντίγραφο του καταθετηρίου για να μπορώ να κάνω follow-up την ίσπραξη. Και τα δύο για ίσπραξη μιλάνε. Το ένα μιλάει για ένα υποθετικό σενάριο. Κατά την ταπεινή μου άποψη και βάσει των όσων έχουν ζήσει, εάν μείνεις στο είπαμε την εταιρεία τάδε ότι θα μου βάλει τα λεφτά περίπου τότε και έχω μείνει ήσυχος, θα έλεγα ότι είναι σχεδόν φανταστικό σενάριο. Οι εταιρείες δεν δουλεύουν έτσι. Οι εταιρείες για να πληρώσουν μια συγκεκριμένη δομή και διαδικασία. Άρα λοιπόν πρέπει να φτάσουμε στη λεπτομέρεια
για να μπορέσουμε να πούμε ότι είμαστε ακριβείς στο τι περιμένουμε να εισπράξουμε. Άρα λοιπόν, αν πούμε ότι εγώ θέλω να δουλέψω με μια πιθανότητα 95-98% να εισπράξω τα λεφτά που λέω θα εισπράξω, άρα έχω μιλήσει με τον πελάτη μου, έχω μιλήσει με το λογιστήριο και με έχουν διαβεβαιώσει οι άνθρωποι ότι είμαι στο πρόγραμμα πληρωμών, υπάρχουν τα χρήματα για μένα και οι πληρωμές εταιρείας για λόγους διαδικαστικούς δικούς τους 100% σεβαστούς από εμάς ή να γίνουν παράδειγμα 25 του μήνα. Οκ, 25 του μήνα, να πούμε ότι θέλουμε και 2 μέρες να φανούν τα χρήματα στο τραπεζικό μας λογαριασμό, άρα μέχρι τις 27 του μήνα υπολογίζουμε να έχουμε εισπράξει. Αυτό θα πει έχω μια σχεδόν βέβαιη εισπράξη και πάντα υπάρχει το σχεδόν. Ωραία λοιπόν. Το πρώτο λοιπόν σημείο που ξεκινήσαμε να δουλεύουμε είναι να βλέπουμε ποιες είναι αυτές οι σχεδόν βέβαιες εισπράξεις. Το δεύτερο σημείο που ξεκινήσαμε να δουλεύουμε είναι ποιες είναι οι πληρωμές, ποιες είναι οι εκροές γενικότερα. Τώρα, εδώ είναι που υπάρχει το δεύτερο πολύ σημαντικό κομμάτι της μελέτης μας. Τι λέει αυτό το κομμάτι? Μέσα στις πληρωμές βάζουμε τα πάντα μέσα. Δεν βάζουμε αυτά που θέλουμε, δεν βάζουμε αυτά που θυμόμαστε, δεν βάζουμε αυτά τα εντάξει, θα δω τι θα κάνω αν με πάρει τηλέφωνο. Όχι. Θα βάζουμε αυτά που πρέπει να πληρωθούν. Είτε μας αρέσει, είτε δεν μας αρέσει ο προμηθευτής μας. Είτε θέλουμε να πληρώσουμε, είτε δεν θέλουμε να πληρώσουμε. Όταν λοιπόν βάλαμε το τι πραγματικά περιμένουμε να εισπράξουμε και το τι πρέπει να πληρωθεί οπωσδήποτε, έτσι καταλάβαμε ότι τα χρήματα φτάνουν για 120 μέρες. Δηλαδή περίπου στο τετράμινο. Η διαφορά μεταξύ τετραμήνου και 7 μήνου είναι μια διαφορά μεταξύ ζώου και πεθαίνου. Γιατί, και αυτό θα ήθελα να το σημειώσετε, οι εταιρείες ποτέ δεν σταματάνε τη λειτουργία τους επειδή δεν είχαν πωλήσεις. Σταματάνε τη λειτουργία τους επειδή δεν είχαν ταμείο. Εκεί λοιπόν που εστιάζουμε, και θα ήθελα να σας κουράσω λίγο με αυτό, είναι στο ταμείο. Και όχι στο e-banking που λέει ο τραπεζικός λογαριασμός σήμερα, αλλά στο τι υπολογίζετε να έχετε ταμείο στις επόμενες 30, 60, 90, 120 μέρες. Θα ήμουν πολύ χαρούμενος αν θα μπορούσαμε να κάνουμε μια συζήτηση και να μου πείτε ότι όπως θέτω στόχο πωλήσεων για τον Δεκέμβριο του 27, ας πούμε 18, για το τέλος της επόμενης χρονιάς, θα ήθελα να μου πείτε ότι έχω θέσει και ταμιακό στόχο για το τέλος της επόμενης χρονιάς. Τότε ξέρουμε ότι προσεγγίζουμε το θέμα με τον σωστό επαγγελματικό και ολοκληρωμένο τρόπο. Αυτό λοιπόν που θα ξεκινήσουμε την κουβέντα μας είναι το σημείο του πώς σταματάμε να βλέπουμε γενικούς αριθμούς και βλέπουμε συγκεκριμένα πράγματα. Άρα, θα ήθελα να ξεκινήσετε να δουλεύετε με ένα φύλλο εργασίας μπροστά σας και να πούμε ποιο είναι το τραπεζικό υπόλοιπο σήμερα, ας πούμε 120.000. Οκ. Ποιες είναι οι εισπράξεις που θα κάνετε τις επόμενες 4 εβδομάδες? Εγώ θα ήθελα να τις σημειώνετε ανά εβδομάδα και θα ήθελα να βάζετε και ονόματα. Ας πούμε ότι είναι 115.000, χάνει παραδείγματος. Ωραία. Ποιες είναι οι πληρωμές που πρέπει να κάνετε? Όταν λέμε πληρωμές, εννοούμε τιμολόγια με ΦΠΑ. Όταν λέμε πληρωμές, εννοούμε το σύνολο της υποχρέωσης απέναντι στην ελληνική δημοκρατία, είτε αφορά ΦΠΑ, φόρο εισοδήματος ή ΕΦΚΑ. Το αν θα κάνετε ρύθμιση, αν θα πληρώσετε το ΦΠΑ σε 2 δόσεις ή αν τελικά θα αποφασίσετε ή θα επιλέξετε να μην πληρώσετε κάτι, είναι μια απόφαση που θα τη λάβετε σε δεύτερο χρόνο. Για να φτάσετε σε σημείο να πείτε ποιες είναι οι πληρωμές που θα κάνω ή που δεν θα κάνω ή πώς θα τις κάνω, πρώτα χρειάζεται να έχετε την ολοκληρωμένη πληροφόρηση της ταμειακής σας θέσης. Άρα λοιπόν, ξεκινάμε. Τραπεζικό υπόλοιπο 1. Δεύτερον, εισπράξεις ανά εβδομάδα. Τρίτον, πληρωμές ανά εβδομάδα. Στο τέλος, τι μένει κάθε εβδομάδα. Όταν το φτιάξετε αυτό σε ένα φύλλο εργασίας, όποιο πρόγραμμα και να χρησιμοποιήσετε, όσο απλό και να είναι, δεν χρειάζεται πολλά πράγματα, προσθέσεις και αφαιρέσεις είναι μόνο. Θα έχετε μια εικόνα ανά εβδομάδα, ποιο είναι το εκτιμόμενο τραπεζικό υπόλοιπο. Άρα, θα γνωρίζετε από τώρα που πρέπει να προσέξετε το επόμενο διάστημα. Αν αυτή την άσκηση την κάνετε και για τους επόμενους 3 ως 6 μήνες, θα κουραστείτε την πρώτη φορά. Σας διαβεβαιώ ότι η εικόνα που θα αποκτήσετε για την ταμειακή θέση της εταιρείας σας, για τη ροή των δαπανών της εταιρείας σας, αλλά και των εισπράξεων, ουσιαστικά θα σας βοηθήσει
να μετασχηματίσετε την εταιρεία σας οικονομικά και να ξεκινήσετε να βλέπετε την εταιρεία σας να αλλάζει επίπεδο. Με μια απλή κίνηση. Τώρα, ένα άλλο σημείο το οποίο θέλω να το συζητήσουμε έχει να κάνει με την κερδοφορία. Περισσότεροι επιχειρηματίες με τους οποίους συζητάμε λένε δύο πράγματα: πωλήσεις και κέρδη. Οκ. Κανείς δεν λέει όχι, είναι πάρα πολύ σημαντικά τα δύο. Όπως σας έχω πει, δεν αρκούνε. Πάμε λίγο στην κερδοφορία. Υπάρχει ένα θέμα τώρα. Το θέμα είναι το εξής. Εάν μια εταιρεία πρέπει να αυξήσει τις ημερήσιες πωλήσεις της για να μπορέσουν τα έσοδα, όχι τις πράξεις, τα έσοδα, αυτά που τιμολογώ, να καλύψουν αυτά που πληρώνω, αυτά που τιμολογούμε. Εκεί έχουμε δύο σημεία. Το πρώτο σημείο είναι πόσο χρόνο έχω για να φτάσω τις ημερήσιες πωλήσεις που πρέπει να κάνω, έτσι ώστε να σταματήσω να είμαι ζημιογόνος. Αυτό είναι το νούμερο 1. Αυτό το νούμερο πρέπει να το γνωρίζετε. Πρέπει να γνωρίζετε πρώτον, όχι ποιες είναι οι ημερήσιες πράξεις σας, ποιες πρέπει να είναι οι ημερήσιες πράξεις σας, οι ελάχιστες ημερήσιες πράξεις σας για να μην είστε ζημιογόνος ένα μήνα. Δεύτερον, το άλλο πρέπει να γνωρίζετε είναι καλώς ή κακώς τα πράγματα δεν πάνε πάντα όπως θα θέλουμε. Άρα θα υπάρχουν ημέρες, εβδομάδες και μήνες που οι πωλήσεις μας πάνε καλά και θα υπάρξουν και ημέρες, εβδομάδες και μήνες που οι πωλήσεις δεν έχουν το επίπεδο που θέλουμε να έχουν. Αυτό σημαίνει ότι σίγουρα θα έχουμε παραπάνω έξοδα από ό,τι έσοδα, άρα σίγουρα θα χρειαστεί σε κάποια σημείο να πληρώσουμε παραπάνω από ό,τι θα εισπράξουμε. Πρέπει να ξέρουμε πώς αυτό είναι το παραπάνω. Πρέπει να ξέρουμε πόσο χρόνο έχουμε. Πόσο χρόνο έχουμε μέχρι να φτάσουμε στο σημείο να πούμε ότι δεν είμαστε ζημιογόνοι, όχι ότι είμαστε κερδοφόροι, ότι δεν είμαστε ζημιογόνοι, έτσι ώστε να μπορούμε να πούμε ότι δεν χρειαζόμαστε άλλα λεφτά για να επιβιώσει η εταιρεία. Είναι σημαντικό να γνωρίζουμε το πόσο χρόνο χρειαζόμαστε για να φτάσουμε σε αυτό το σημείο πωλήσεων, γιατί αυτό το σημείο είναι που θα καθορίσει τελικά πόσα χρήματα πραγματικά χρειαζόμαστε για να μείνουμε ζωντανοί. Παράδειγμα, έστω λοιπόν ο τραπεζικός μας λογαριασμός λέει 120.000. Ωραία. Για κάποιο λόγο οι πωλήσεις μας δεν είναι αυτές που πρέπει να είναι. Χάριν συζητήσεως, ας πούμε ότι σύμφωνα με όπως τα έχουμε υπολογίσει, χάνουμε περίπου 10.000 τη βδομάδα. Οκ, 10.000 τη βδομάδα με 120.000 ταμιακό υπόλοιπο, έχουμε στη διάθεσή μας το μέγιστο 12 εβδομάδες μέχρι να πούμε ότι δεν έχουμε δυνατότητα να υπάρχουμε. Άρα, εσύ ως επιχειρηματίας βλέπεις ότι στην επόμενη περίοδο των 3 μηνών έχεις ένα κρίσιμο σημείο βιωσιμότητας, το οποίο καλείσαι από τώρα να το διαχειριστείς. Επειδή γνωρίζω ότι μιλάω με επιχειρηματίες οι οποίοι κατά βάση είστε νοικοκυρέοι άνθρωποι, είστε εργατικοί άνθρωποι, είστε φιλότιμοι άνθρωποι, δεν σταματάτε ποτέ να δουλεύετε και θέλετε να παραδώσετε στην αγορά κάτι το οποίο να είναι πολύ καλύτερο από αυτό που έχετε δει μέχρι στιγμής. Ξέρω ότι έχετε μάθει να μην τα παρατάτε, έχετε μάθει να αγωνίζεστε και γνωρίζετε πολύ καλά πώς διαχειριστείτε και τις κρίσεις που τις περισσότερες φορές έχουν έρθει ως εξωγενείς παράγοντες. Δεν έχω καμία αμφιβολία ότι θα τα καταφέρετε. Αρκεί να έχετε την πληροφορία από πριν. Αρκεί να γνωρίζετε τι πρέπει να στοχεύσετε. Στην προκειμένη άσκηση που συζητάμε, εμείς έχουμε ένα ελάχιστο διάστημα 3 μηνών, άρα αν πούμε ότι υπάρχει στατιστικό λάθος, μέχρι 2 μήνες, όπου πρέπει οι ημερήσιες πωλήσεις να ανέβουν σε ένα επίπεδο όπου δεν είμαστε ζημιογόνοι και να αρχίσουν σιγά σιγά να το υπερβαίνουν, ώστε θεωρητικά να έχουμε δυνατότητα να δούμε και το ταμείο μας να βελτιώνεται σιγά σιγά. Άρα, ποια είναι τα σημεία που πήρατε από μένα σήμερα? Πρώτον, δουλέψτε το φύλλο εργασίας για να ξέρετε ποια είναι η ταμιακή θέση. Δεύτερον, υπολογίστε τις ελάχιστες ημερήσιες πωλήσεις να μπορέσετε να παρακολουθείτε κάθε μέρα και κάθε εβδομάδα αν είστε κερδοφοροί ή όχι. Μη στέκεστε στο μήνα. Εάν περιμένετε το μήνα, έχετε χάσει μια πολύ σημαντική μάχη και δυστυχώς, αν τα πράγματα είναι πολύ άσχημα, ενδέχεται να μην έχετε το χρόνο καν να αναπληρώσετε το χαμένο χρόνο. Τι θα έλεγα να προσέχετε στο σημείο το οποίο μπορείτε και εσείς οι ίδιοι να προσέχετε και να αφιστήσετε την προσοχή σας. Πρώτον, πρέπει να έχετε τη δυνατότητα να είστε
πολύ συγκρατημένοι στα έσοδα που υπολογίζετε και υπερβολικοί στα έξοδα που υπολογίζετε. Από την εμπειρία μου έχω δει ότι τα μοντέλα προβλέψεων, αυτά τα φύλλα εργασίας, δουλεύουν καλύτερα όταν βάζουμε λιγότερες πωλήσεις από αυτές που θέλουμε ή από αυτές που περιμένουμε και βάζουμε πολύ περισσότερα έξοδα. Μακάρι τα πράγματα να είναι διαφορετικά. Μακάρι η αυριανή μέρα να φέρει παραπάνω έσοδα και λιγότερα έξοδα. Αυτό θα είναι μια θετική απόκληση. Εντάξει. Δεν νομίζω να στεναχωρηθούμε να έχουμε παραπάνω λεφτά στο τραπεζικό λογαριασμό από αυτό που περιμένουμε. Αντίστροφα, εάν βάλουμε παραπάνω έσοδα και λιγότερα έξοδα, είναι βέβαιο ότι θα πέσουμε έξω σε αυτά που βλέπουμε ότι θα γίνουν. Το πρόβλημα δεν είναι πρόβλημα αριθμών, ότι εκεί που υπολόγιζα θα έχω 1000, θα έχω 900 και δεν πειράζει. Το πρόβλημα είναι πρόβλημα επιβίωσης. Άλλες αποφάσεις θα λάβω εάν γνωρίζω ότι έχω 3 μήνες ζωής, άλλες αποφάσεις θα λάβω αν ξέρω ότι έχω 15 μήνες ζωής, άλλες αποφάσεις θα λάβω αν ξέρω ότι βγαίνει ο μήνας μου. Η ποιότητα της πληροφορίας παίζει, θα έλεγα, καθοριστικό ρόλο στην ποιότητα των αποφάσεων και άρα στο αύριο μας. Το δεύτερο σημείο είναι ότι αυτό πρέπει να γίνεται κάθε εβδομάδα. Έχω ξεκάθαρη τακτική σε αυτό το θέμα. Με όλους τους επιχειρηματίες που συνεργαζόμαστε τουλάχιστον μια φορά την εβδομάδα από κοντά, γιατί με πολλούς επιχειρηματίες συνεργάζομαι και μέσω web call. Γιατί ξέρω ότι αν κερδίσεις τη εβδομάδα σου, αν στη εβδομάδα καταφέρεις να παράξεις κέρδη, καταφέρεις να παράξεις θετικές ταμειακές ζωές και διατηρήσεις τη δυνατότητα που έχεις να προβλέπεις τι θα γίνει το επόμενο τρίμηνο, τετράμηνο στις πωλήσεις και στο ταμείο σου, έχεις κερδίσει μια πολύ σημαντική μάχη και έχεις αυξήσει πολύ σημαντικά τις πιθανότητες σου του χρόνου να είσαι καλύτερα από ό,τι είσαι φέτος. Το τελευταίο σημείο έχει να κάνει με μια άλλη παράμετρο, την οποία τη συζητήσαμε, αλλά θα ήθελα να πάρω 1-2 λεπτά από το χρόνο σας να τη δούμε ακόμα. Είναι ο χρόνος. Το πότε θα μπουν τα λεφτά και πότε θα βγουν τα λεφτά είναι τεράστια σημασίας. Ένα σύντομο παράδειγμα. Περιμένω από έναν πελάτη 50.000 ευρώ. Έχω να πληρώσω ΦΠΑ 20.000 ευρώ. Οκ. Θεωρητικά είμαι μια χαρά. Πρακτικά, αν το ΦΠΑ λύγει αύριο και ο πελάτης για κάποιο λόγο που δεν γνωρίζω, αντί να με πληρώσει χτες, με πληρώσει μια εβδομάδα μετά, στα μάτια του πελάτη πληρώθηκα. 5.000 ήταν να πάρω, 5.000 πήρα. Στα δικά μου μάτια καταστράφηκα. Γιατί έχω μείνει 3 μέρες ή 4 μέρες χωρίς ταμείο. Δεν ξέρω πώς θα βγουν οι υποχρεώσεις. Άρα, πάντα να είστε πολύ προσεκτικοί στο πότε υπολογίζετε ότι θα μπουν τα χρήματα τα οποία έχετε βάλει όντας πολύ συγκρατημένοι και πότε θα βγουν από το ταμείο τα χρήματα για να πληρώσουν αυτά που έχετε σημειώσει να πληρώσετε. Αν μπορούσαμε να δούμε ένα τελευταίο σημείο ακόμα, είναι το πόσα χρήματα μπορούμε να πούμε ότι είναι αρκετά. Θα έλεγα για να πούμε ότι δεν είμαστε σε σημείο που να είμαστε ανήσυχοι, γιατί δεν ξέρω πότε ένας επιχειρηματίας ηρεμεί. Θα έλεγα ότι θα ήταν καλό να δούμε ότι η ταμειακή μας θέση μαζί με αυτά που υπολογίζουμε, μαζί με τους υπολογισμούς μας, αρκούν για το υπόλοιπο δεκάμηνο. Νομίζω σας έδωσα μια πολύ γενική εικόνα του πότε πρέπει να κοιτάμε ποια νούμερα και αυτά τα νούμερα τι πρέπει να μας δείχνουν για να ξέρουμε ότι να έχουμε μια βασική ένδειξη ότι μάλλον πηγαίνουμε καλά ή μάλλον έχουμε θέμα και πρέπει να αλλάξουμε κάτι. Αυτά για το σημερινό επεισόδιο. Στο επόμενο επεισόδιο θα συζητήσουμε ένα εκπληκτικό θέμα που μου αρέσει πάρα πολύ. Πώς γίνεται να αυξάνουν οι πωλήσεις και ταυτόχρονα το ταμείο να εκμηδενίζεται. Είναι ένα παράδοξο το οποίο είναι ατυχές, δυστυχές, οδηγεί πολλές φορές προς την καταστροφή των εταιριών χωρίς οι ίδιοι επιχειρηματίες το καταλαβαίνουν γιατί δεν φαίνεται. Είμαι ο Αντώνης Σεβερινός, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε ένα ακόμα επεισόδιο. Θα χαρώ πολύ να σας δώσω το επόμενο. Καλή συνέχεια.